Λοιπόν, πάμε Καλαμάτα, παιδιά μου, για έναν Καλαματιανό. Θέλω πάρα πολύ να δείτε τι ωραίος Καλαματιανός. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και φορεσιές. Βέβαια, παραδοσιακές φορεσιές. Να είναι καλά, να ευχαριστήσουμε πολύ τους φίλους της παράδοσης που μας καλοδέχτηκαν. Βεβαίως, οι φίλοι της παράδοσης στην Καλαμάτα. Και μας κάνουν πολύ ωραίο έργο, έτσι, με τις φορεσιές που φοράμε, με χορούς, με θεατρικά. Σου πάει το μαντίλι το Καλαματιανό. Και σένα πάρα πολύ. Έλα. Πάμε. Κάθε μήνα, ο Φώτης και η Τζέννη φεύγουν από το στούντιο της Μεσογείων και επισκέπτονται μια πόλη της Ελλάδας. Εμείς φεύγουμε για Καλαμάτα! Αποστολή τους, να ανακαλύψουν τις κρυφές ομορφιές της χώρας μας και να ζήσουν πρωτόγνωρες εμπειρίες. Είχε κάνει προπόνηση για να έρθει εδώ, να τα κάνει τέλεια, για να μην μπορώ να ακολουθήσω. Έχουν μόνο 3 ημέρες για να τα καταφέρουν. Ξέρω Καλαματιανό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Τέλος. Θα μπορέσουν άραγε να φανούν αντάξιοι των απαιτήσεων. Στο προηγούμενο επεισόδιο, ο Φώτης και η Τζέννη επισκέφτηκαν τον αγροτικό συνεταιρισμό των Γενιτσακίων για να μάθουν πώς γίνονται τα λαλάνγκια. Στην επιστροφή όμως κάτι απρόσμενο συνέβη. Κρύφτε τα λαλάκια και ελάτε Φιλοπίμονος και Αγίου Γεωργίου γωνία. Ερχόμαστε. Ο Φώτης και η Τζέννη εντοπίζουν το σημείο συνάντησης. Κώστας, να σου πω κάτι. Ναι. Ξέρει που πάμε. Δεν ξέρω ποια είναι η έκπληξη. Αυτός κάτι θα ξέρει αν μας φωνάξει εδώ πέρα. Ποια ήταν τελικά η έκπληξη που τους επιφύλασε ο σκηνοθέτης μας? Ρε Κώστα, εδώ είσαι. Εδώ είμαι. Φώτη μου. Κώστα. Πόσο καιρό έχω να σε δω, Φώτη? Πολύ. Είστε καλά. Καλά, τι κάνεις, μανικέν? Καλά, εδώ δίπλα ήμασταν. Τι όντως. μας θέλεις? Λοιπόν, σας έχω εκπλήξει, σας έλεγα. Ναι. Ναι. Και τώρα Καλαματιανός. Τώρα. Μας λέει ο Κώστας, ο Γρηγορακάκης. Ελάτε, σας έχω μια έκπληξη. Μας περιμένουν οι φίλοι της παράδοσης, να είναι καλά οι άνθρωποι εδώ πέρα να μας μάθουν και για τις φορεσιές και για τα ωραία τα χορευτικά. Αλλά μετά ο Κώστας εξαφανίστηκε. Από ό,τι ξέρω, ο Κώστας χορεύει μόνο τέκνο. Αφού ήρθαμε στην Καλαμάτα, Καλαματιανό θα μάθουμε. Έτσι θα μαθαίναμε τον Ικαριώτικο. Η Μπαϊντούσκα. Ελάτε. Πάμε. Εδώ. Το ξέρω εγώ. Να σου πω κάτι, δεν είναι και τίποτα. Είναι σιρτός χορός. Έλα Αλήθεια καλέ είναι, τόσα αλήθεια. βήματα. Κάνει κάτι πλάκες που δεν τις καταλαβαίνω. Νόμιζα ότι στην αρχή ήταν λίγο χιουμοριστικό κομματάκι του. Αλλά όχι, τελικά μια χαρά. Ήταν πάρα πολύ σωστή επιλογή αυτή που έκανε. Είναι αυτές. Πολύ χαίρομαι. Τζέννη μου, Φώτη. Καλώς ήρθατε. Στην πόλη μας. Οι άνθρωποι ήταν πάρα πολύ ζεστοί. Αμέσως με το που μπήκαμε, φιλιά, αγκαλιές. Εδώ στην Καλαμάτα έχουν κάτι πολύ φιλόξενο. Είναι όλοι πολύ με το χαμόγελο οι άνθρωποι. Να είναι καλά. Τον Κώστα τον είδατε? Χορεύει τέκνο. Είμαστε και Φάτη, καλώς ορίσατε στο σύλλογό μας. Θα έρθετε, θα δείτε, θα απολαύσετε και θα χορέψετε. Εάν δεν και ξέρετε, θα το μάθετε μάθετε τώρα. Οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με καλλιτεχνία είναι μάλαμα. Δεν υπάρχει περίπτωση να πέσει σε άνθρωπο περίεργο όταν χορεύει, όταν φτιάχνει πράγματα, όταν κεντάνε. Σε παρακαλώ πολύ. Έχετε και φορεσιές να μας δείξετε? Γιατί τις βλέπω εδώ από Να σας πίσω. δείξουμε καταπληκτικές φορεσιές από την παλιότερη εποχή. Για να δω. Ελάτε να μας καμαρώσετε, Να σας παιδιά. καμαρώσω. Καλά, τα μοντέλα εδώ, τι ωραία. Γιατί έχει Έχουμε. αυτό το φεσάκι? Το καρό γύρω-γύρω, το τουρμπάνι που λέμε και καλά, ήταν χαρακτηριστικό της περιοχής και είχε σχέση και με τους μανιάτες, οι οποίοι είχαν κατάλοιπα από πειρατές και από την τουρκοκρατία. Όσο πιο μεγάλο το τουρμπάνι, πιο πολλές φορές δηλαδή γυρισμένο, τυλιγμένο, τόσο μεγαλύτερος έτσι, σε τίτλο ο κοινωνικά καταξιωμένος κύριος, ο οποίος το φορούσε. Η φορεσιά του τσολιά, η παραδοσιακή με τη φουστανέλα, τη μακριά, πάντα στην Πελοπόννησο μακριά η φουστανέλα. Πάντα το ζωνάρι στη μέση, έτσι. Η φέρμελη, αυτό το γυλαίκο. Λοιπόν, ο ντουλαμάς απίστευτος, έτσι. Και μέχρι κάτω και το τσαρούχι και φυσικά Η εδώ. φούντα. Αυτός είναι ο Κώστας. Ο Κώστας μας. Κώστα, ένα χειροκρότημα. Καλύτερες φορεσιές μας, έτσι. Και εδώ. Η νηφική μανιάτικη φορεσιά, θα βλέπετε και το λευκό μαντίλι έτσι μαζί. Έτσι πηγαίνατε στο γάμο. Αυτή ήταν μια νύφη την εποχή της τουρκοκρατίας, ας πούμε, και λίγο πιο μετά. Βλέπετε τα πολλά φλουριά και τα πολλά κοσμήματα που φορούσαν την εποχή εκεί. Η φορεσιά αποτελείται από το βελέσι, αυτό το φόρεμα το μπλε σκούρο, το οποίο έχει αυτό εδώ το κομμάτι το κόκκινο κάτω, το οποίο το λέγαμε μπουγάδι. Και αυτό το κόκκινο κομμάτι ήταν χαρακτηριστικό
των ανήπαντρων και των παντρεμένων, των χεράμενων, δηλαδή αυτές οι γυναίκες που χαίρονταν ακόμα. Όταν μια γυναίκα την χτυπούσε ο χάρος, δηλαδή πέθαινε ο άντρας της, πάνω στο μνήμα ξύλωνε το κόκκινο κομμάτι, όχι όλο, ένα κομμάτι. Όταν πέθαινε ο αδερφός της όμως ή ο πατέρας της, το ξύλωνε όλο. Τώρα είναι μια χαρά. Η νηφική όμως, έτσι, η νηφική φυσικά έχει όλα αυτά τα ωραία και πράγματα. το όνομα αυτής... Ευαγγελία. Ευαγγελία, μπράβο. Η επόμενη φορεσιά είναι λίγο πιο ορεινή. Και αυτό που το βάζανε? Αυτό το φορούσαν κάθε μέρα. Δεν άλλαζαν, είχαν αυτό το συγκεκριμένο κάθε μέρα. Το μόνο που άλλαζαν ήταν το μισοφόρι. Και έχουμε εδώ τι είναι η Σοφία μας. Σοφία. Έτσι. Συγχαρητήρια, Σοφία. Έλα εδώ. Και αυτή είναι η καθημερινή μανιάτικη φορεσιά. Μάλιστα. Διαφέρει στο μαντίλι και φυσικά στα λιγότερα κοσμήματα. Πάντως μοιάζει με του γάμου, γιατί είναι ίδια τα χρόνια. Κοιτάξτε, την εποχή εκείνη, όπως καταλαβαίνετε, οι άνθρωποι δεν είχαν λεφτά να παίρνουν νηφικά που παίρνουμε τώρα και ντυνόμαστε και γινόμαστε έτσι καταπληκτικές. Απλά τα ρούχα τους ήταν τα καλύτερα που είχαν εκείνη τη στιγμή και που φορούσαν σε χαρές, σε γάμους. Γιατί λέμε μαντίλι καλαματιανό, γιατί έχει παράδοση? Το μαντίλι στην Καλαμάτα έχει παράδοση γιατί υπάρχουν ακόμα έτσι αργαλοί που ήφαιναν μετάξια. Το μετάξι από πού ήταν? Το μετάξι το καλλιεργούσαν τοπικά μεταξοσκόλικες και είχαν βιοτεχνία παραγωγής μεταξιού παλιά στην πόλη. Τώρα βγάζετε ακόμα μαντίλια? Αυτή τη στιγμή όχι. Μαντίλια βγάζουμε, αλλά δεν είναι μεταξωτά. Τι είπαμε το όνομα εδώ της κοπέλας? Η Αφροδίτη μας. Μπράβο, κούκλα. Έτσι. Και ο Λεβέντης μας ο Φάνης, μανιάτης. Η Μάνη ήταν ανέκαθεν περιοχή, η οποία δεν υποδουλώθηκε και είχε ενεργό εμπόριο, δηλαδή είχαν οικονομική άνθηση την εποχή της τουρκοκρατίας. Λοιπόν, οπότε βλέπετε λοιπόν κάτι που θυμίζει λίγο νησιά. Παρ' όλα αυτά έχει το τσεμπέρι, το οποίο κατακρατάει από τους πειρατές. Το ζωνάρι επίσης θυμίζει και αυτό νησιά εύκολο. Και πίσω εδώ το γυλαίκο. Αντίστοιχα και εδώ το γυλαίκο ήταν μαύρο σχέτο. Όταν ήταν κεντυμένο πλουμισμένο ήταν άρχοντας. Και αυτός είναι ο Φάνης. Αυτός είναι ο Φάνης μας. Άλλο ένα χειροκρότημα. Λοιπόν, εγώ θέλω όμως να ρίξουμε και ένα χορό. Έτσι. Αλλά θέλω και ένα στοιχείο της παράδοσης πάνω μας. Α, θα μπορούσαμε να σας βάλουμε εσάς ένα μαντίλι ωραίο στο κεφάλι. Εγώ θέλω το κίτρινο. Και οι δύο ήταν πανέμορφοι τη στιγμή που τους βάζαμε τα μαντίλια. Και η Τζέννη και ο Φώτης. Βέβαια, του Φώτη είναι πολύ εύκολο το μαντίλι, αλλά της Τζέννης ήταν λίγο πιο δύσκολο γιατί το γυναικείο είναι πάντα πιο δύσκολο. Της Μάνης το μαντίλι, αλλά ήταν και οι δύο χαρούμενοι. Η έκφραση στο πρόσωπο φάνηκε ότι μπαίνουν στην παράδοση. Και αυτό είναι η μαγεία της παράδοσης. Να μπαίνουν στην παράδοση οι άνθρωποι που έρχονται για πρώτη φορά να χορέψουν το καλαματιανό στην Καλαμάτα. Δεν μου πάει. Ναι, μ' αρέσει τώρα αυτό εμένα. Μάθαμε τι φοράγανε στο γάμο, τι φοράγανε στην καθημερινότητα, τι φοράγανε οι άντρες, τι φοράγανε οι γυναίκες, όλα τα μάθαμε. Θες να με ρωτήσεις κάτι? Καλά, το καλύτερό μου ήταν, έτσι. Δεν το συζητώ. Αυτό το μαντιλάκι εδώ πέρα. Θα ήθελα να το πάρεις και τα υπόλοιπα όμως. Η φορεσιά αυτή του πειρατή μ' άρεσε πάρα πολύ με τη βράκα. 12 βήματα. Μάλιστα. Το 2 πίσω και τα υπόλοιπα μπροστά με το τεσσαράκι, ένα μικρό σήκωμα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Ο Φώτης φαίνεται να ξέρει καλά τον καλαματιανό χορό. Πού οφείλεται όμως η καλή του επίδοση? Δεν τα ήξερα εγώ τα βήματα, τα έμαθα σήμερα που μας τα έδειξε ο κύριος Γιάννης, εύκολα μας τα έδειξε. Εντάξει, δεν τα έκανα και ολόσωστα, ελπίζω να μην δείξετε σχετικά πλάνα τα οποία κάνω λάθη. Ο Φώτης, από ό,τι άκουγα από το δωμάτιό του χθες το βράδυ, είχε βάλει στη διαπασόν YouTube και έβλεπε καλαματιανούς. Είχε κάνει προπόνηση για να έρθει εδώ, να τα κάνει τέλεια, για να μην μπορώ να ακολουθήσω. Από το δωμάτιό μου ακουγόταν το Σαμπά στην Καλαμάτα. Είναι σημαντικό αυτό που σας λέω. Καταθέτω την ψυχή μου. Καλαματιανό ξέρω από παλιά, δεν ξέρω από το προηγούμενο βράδυ. Ξέρω καλαματιανό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Τέλος. Τώρα, εάν πιαστούμε Να πιαστούμε. με τα χέρια, θα γίνει πολύ πιο εύκολο. Να το δούμε. Πάμε και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Καλά, κύριε Γιάννη, είστε καταπληκτικό δάσκαλο. Χειροκρότημα πολύ καλή και Γιάννης, καταπληκτικό δάσκαλο. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, αλλά θέλουμε και μουσική. Και τώρα, μαέστρο, έναν καλαματιανό.
Χορέψαμε. Μας είδες. Ήταν πολύ ωραία. Η Τζέννη, επειδή ξέρει χορό και της πάει, και τα πάει πολύ καλά. Δηλαδή είναι μια εξαιρετική danseur του Καλαματιανού. Της αρέσει ρε παιδί μου να είναι πρωταγωνίστρια μπροστά. Η επίσκεψη στο σύλλογο «Οι Φίλοι της Παράδοσης» κλείνει με τον καλύτερο τρόπο. Ή μήπως όχι. Πόπι, Τζέννη! Ναι. Σας ζητάει ένας δίτης! Ένας δίτης! Ένας δίτης!